γεράματα. Τη μορφή σου ανάντεψα στα 1000 χρόνια. Τέλος. Ρίξε τα χέρια ολόγυρα στον κόρφο της μητέρας. Ρίξε τα ολόμαυρα της κόμης σου φλοκάμια να ισιώσει στο λαιμό μου. Πως έδωκε να φανείς ανόλπιστα αναπάντεχα στην αγκαλιά της μάνας. Τι να σε πω, με 1000 τρόπους, με έργα και με λόγια, πολύμορφη την ειδονίδωθε και κήθε περιχωρεύοντας. Πως την αλλοτινή χαρά και τώρα να απολαύσω. Κι όλο κουρεύω τη λευκή μου κόμη, πάντα θρηνώντας το χαμό σου, εγώ, άντιτη, δίχως τα λευκά μου πέπλα. Κι ολόμαυρα τα κακόμαυρα τούτα συναλλάσσω κουρέλια μου. Απ' την Τύρο ήρθε ο κάδμος, που η τετράσκελη μάλα πέσιμο άσπροχτο έπεσε, σωστό βγάζοντας το μάντεμα, και έχτισε το κάστρο αυτός. Σιτοφόρο για την πόλη τόπο διόρισε ο χρησμός, όπου η καλοπόταμη πέφτει του νερού δροσιά. Στα πολύχωρα, βαθύ σπόρα χωράφια της Δύρκης, όπου από το Δία μάνα γέννησε το Διόνυσο, με κισούς περιστεφάνου τους, στριφτούς, με ισκερά ολοπρόσινα κλονάρια, βρέφος τον εσκέπασε. Λατριά στις Παρθένες, στις Θηβαίες, σε γυναίκες μεθοκόβες με τον βάξικο χορό. Φωνικός εκεί από τον Άρη Δράκοντας, φρουρός σκληρόψυχος, τις πληθόνερες ανάβρες και τα ιάκια τα δροσόφλωρα, φύλαγε γύρω γυρνώντας το ματιό της κόρες, να χεροληφθεί σαν πήγε στο αιμοβόρο κρανίο κρούοντας μάρμαρα από θεριοφάγο χέρι τυναγμένο. Απ' το λαιμό μου και κόλλα τα χιλάκια σου στα χείλη μου. Έλα, παιδί μου, έβγα Αντιγόνη μου από το σπίτι. Δεν είναι ώρα τώρα για χαρές και για παιχνίδια με τις Παρθένες, τάρακλο το ριζικό μας. 2 πρώτα παλικάρια, τα δικά σου αδέλφια που τρέχουνε στο χάρο, πρέπει να προφτάσεις μαζί με τη μητέρα σου. Μην αλληλοσφαχτούνε. Αχ, μάνα μου, μανούλα, τι βογκάς για τους δικούς σου μπροστά στο παλάτι. Πάνε, πάνε κόρη μου, πάνε τα αδέλφια σου. Πώς το είπες? Θα χτυπηθούνε άντρας μ' άντρα. Τι λες, μητέρα? Όχι γλυκά λόγια. Έλα, πάμε. Πού? Θα
φύγουμε από το σπίτι. Για τα σκέρι. Τρέπουμε τον κόσμο. Η τροπή μας λείπει μόνο. Και τι θα κάνω εγώ? Θα φιλιώσεις τα αδέρφια. Και πώς, μητέρα? Μαζί μου να τους προσπέσεις. Πάμε. Το δρόμο δείξε μου κι ας μην αργούμε. Γεια σου, κόρη μου, γεια σου. Γιατί αν πριν της μάχης τους προφτάσω στο φως η ζωή μου, αν δεν προκάμεις, σβήσαμε. Και εσύ πεθαίνεις, κι εγώ νεκρή μαζί με αυτούς θα πέσω χάμω. Σύμφορά μου, από το σπίτι πρόβαλε δείχνοντας την τυφλωμένη όψη. Φέρε εδώ, γεροπατέρα, ειδίποδα τα πολύπαθά σου χρόνια, που όχι μόνο στο παλάτι, αλλά κι έξω στο σκοτάδι ζωή τραβάς μακρόπνοη. Πικρό μήνυμα τώρα θα λάβεις, πατέρα. Τα παιδιά σου το φως πια δεν βλέπουνε. Μήτε η γυναίκα που το τυφλό ποδοπόδι ολοχάδια σου φρόντιζε. Μήτε να βρίσω και μήτε χαρά στο κακό για να δείξω. Αλλά με πόνο ψυχή σου το λέγω. Βαριά φορτωμένος με σπαθιά, με φωτιά και με φώνησες μάχες. Έπεσε ο μαύρος σου δαίμονας στα μοίρα τέκνα σου επάνω. Α, πατέρα! Και η γυναίκα σου χάθηκε, κάνοντας όλους να κλαίνε πικρά, και με τα δάκρυα τα φανερά της στα μοίρα τέκνα της έτρεχε. Έτρεχε να προσκλαφτεί, να κλαφτεί το βυζί της. Κι ήβρες η μάστης ηλέκτρα στις πόρτες τους γιους της. Στο λωτοφόρο λιβάδι του ήβρε η μητέρα. Σαν μαντρωμένα λιοντάρια που μάχονταν μάχη ισόπαλοι. Κι ήταν κι οι δυο βουτυγμένοι στο αίμα απ' τις λόγχες. Σφοδή παθερή του θανάτου που έπαιρνε ο Άδης και ο Άρης κερνούσε. Και το χαλκόδετο σπαθί των νεκρών από δίπλα το αρπάζει. Και μες στο κορμί της τον πήγει και πέφτει σημά στα παιδιά της. Όλα αυτά, πατέρα, τα σύναξε στο παλάτι μας ένας Θεός, που όλα τούτα τελειώνει. Στου πατέρα τα δεινά, δόξα θα μου χαρίσει. Κλάψτε με την άμυρη για το αδερφού τα πάθη, που άθαυτος ο δύστιχος μισεύει από το σπίτι. Μάμα το γράφει η μοίρα μου, πατέρα, να πεθάνω. Νύχτα με το χώμα εγώ θα τον περισκεπάσω. Χύμιξε στη χώρα δαίμονοσταλμένη οργή. Γιατί σε στο
Με